Στο σημερινό επεισόδιο βρισκόμαστε στην Αλεξανδρούπολη, όπου έχουμε ανακαλύψει δύο γυναίκες, μητέρα και κόρη, οι οποίες συνεργάζονται και δημιουργούν. Αποτέλεσμα της δημιουργίας τους είναι η Focus Trace Cosmetics. Πάμε να τις γνωρίσουμε. Κυρία Ελένη, σας καλωσορίζω στη σειρά Regional Women Innovators, που αφιερώνεται στις γυναίκες που επιχειρούν και καινοτομούν στην ελληνική επαρχία. Καλώς ήρθατε στο χώρο μας. Χαιρόμαστε πολύ που βρισκόμαστε σήμερα εδώ, στο χώρο που εργάζετε και εσείς καθημερινά, στην Focus Trace Cosmetics, και θα ήθελα έτσι να ξεκινήσουμε από την αρχή, από την αγάπη σας για τα σαπούνια και πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιδέα. Η ιδέα ξεκίνησε σαν χόμπι. Αφού έφτιαχνα στο σπίτι σαπούνια για δικιά μας χρήση, για φίλους γνωστούς και τα χαρίζαμε, κάποια στιγμή σκεφτήκαμε, μας ήρθε η ιδέα με το σύζυγό μου να ανοίξουμε ένα μικρό χώρο μέσα στην πόλη, στον οποίο και θα φτιάχναμε τα σαπούνια και παράλληλα θα τα πουλούσαμε στον εκθεσιακό χώρο, στο μαγαζί της Λιανικής. Κάποια στιγμή και εφόσον ο κλάδος των σαπουνιών μπήκε στα καλλυντικά, θα έπρεπε να ανοίξουμε ένα εργαστήριο το οποίο θα είχε όλες τις προδιαγραφές ώστε να λειτουργεί νόμιμα βάσει ΕΟΦ, γιατί είμαστε και αδειοδοτημένοι από τον ΕΟΦ. Κάπως έτσι καταλήξαμε στο χώρο αυτό. Έγιναν τα πρώτα βήματα δηλαδή για να φτάσουμε σήμερα εδώ που βρισκόμαστε. Πιστεύετε από την πορεία που έχει μέχρι τώρα η επιχείρησή σας ότι υπάρχει το κατάλληλο νομοθετικό πλαίσιο στη χώρα που να υποστηρίζει το επιχείρημα? Το πλαίσιο υπάρχει. Το πρόβλημα είναι ότι θα πρέπει για μια καινούρια επιχείρηση η επιχείρηση αυτή να έχει τα κεφάλαια για να ξεκινήσει και κάποια στιγμή να ευεργετηθεί από κάποια επιδότηση. Εμείς διαλέξαμε το δρόμο του να το χρηματοδοτήσουμε από ιδία κεφάλαια, ώστε να μην μπλέξουμε και στα δίχτυα της γραφειοκρατίας. Ναι, είναι κάτι που το στήσαμε, πάει πίσω όλες τις επιχειρήσεις, η γραφειοκρατία. Το στήσαμε με δικά μας κεφάλαια μόνο. Άρα είναι ένα σημαντικό κομμάτι που πρέπει να έχει στο μυαλό του όποιος και όποια θέλει να επιχειρήσει. Οπωσδήποτε. Θα πρέπει να έχει ένα σεβαστό κεφάλαιο, ανάλογα φυσικά και με τη φύση της δουλειάς, για να ξεκινήσει. Συγκεκριμένα τώρα βρισκόμαστε στην Αλεξανδρούπολη και πιστεύω ότι έχετε μια πολύ καλή εικόνα για το πώς είναι να επιχειρεί κανείς στην ελληνική επαρχία. Αν έχει κάποιες δυσκολίες τις οποίες αντιμετωπίσετε και εσείς και μπορείτε να μοιραστείτε μαζί μας. Οι δυσκολίες είναι πολλές. Μέχρι να μπει σε μια σειρά η δουλειά είναι πολλές. Και επειδή εμείς είμαστε μια μικρή επιχείρηση, δεν μπορείς να έχεις για κάθε τομέα της παραγωγής και κάποιο άτομο. Λειτουργεί σαν πολυεργαλείο ουσιαστικά. Από την παραγγελία, δηλαδή ξεκινάς από την παραγγελία των πρώτων υλών, προχωράς στην παραγωγή, στη συσκευασία, στην τιμολόγηση, στην αποστολή, στον καθαρισμό του χώρου όλου. Πρέπει να τα κάνεις όλα εσύ, μόνος σου.
για αρχή. Ναι, καταλαβαίνω ότι αν κάποιος θέλει να επιχειρήσει, πρέπει να έχει στο μυαλό του ότι υπάρχουν πολλά στάδια στα οποία θα αναλάβει και ο ίδιος, θα σηκώσει τα μανίκια για να μπορέσει να τα καταφέρει. Θέλει πολλή δουλειά, θέλει υπομονή, επιμονή και εργατικότητα. Η πόλη της Αλεξανδρούπολης αυτά τα τελευταία χρόνια που δραστηριοποιείστε έχει αγκαλιάσει αυτή την πρωτοβουλία? Ναι, την έχει αγκαλιάσει, μας στηρίζει πάρα πολύ και ευχαριστούμε όλους τους πελάτες μας. Ωραία. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να περάσουμε και στο κομμάτι της οικογένειας, γιατί γνωρίζω ότι πλέον είναι μια οικογενειακή επιχείρηση. Εργάζεστε εδώ μαζί με την κόρη σας και αν θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για αυτό, πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι και πώς το βιώνετε καθημερινά. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ η κόρη μου σε αυτό το κομμάτι, κυρίως το κομμάτι του social media, της επικοινωνίας με πελάτες καινούριους. Η συνεργασία μας είναι, θα έλεγα, σχεδόν αρμονική. Φυσικά υπάρχουν οι διαφωνίες, αλλά κάποια στιγμή βρίσκουμε έτσι ένα μέσο όρο και προχωράμε μαζί. Υπάρχει αυτή η επικοινωνία δηλαδή που χρειάζεται. Καθημερινή. Έτσι. Οι σχέσεις μητέρας-κόρης πολλές φορές μπορεί να είναι περίεργες, αλλά αφού τα βρίσκεται σε αυτό το κομμάτι, συμπληρώνει η μία την άλλη. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ωραία. Θα θέλατε να κλείσουμε με μία συμβουλή προς τις νέες γυναίκες που ίσως σκέφτονται να επιχειρήσουν στο μέλλον? Τι θα τους λέγατε πριν ξεκινήσουν? Θα συμβούλευα, τώρα από τη μικρή εμπειρία που έχω κι εγώ, να κάνουν κάτι, αν θέλουν να κάνουν κάτι επιχειρηματικό, να ξεκινήσουν με κάτι που το γνωρίζουν καλά. Να κάνουν μία έρευνα αγοράς, αν αυτό που θα παράξουν ή θα πουλήσουν, θα μεταπουλήσουν, έχει αντίκτυπο στην αγορά, αν θα το στηρίξει η αγορά. Μία οικονομική μελέτη, τεχνοοικονομική μελέτη θα ήταν φυσικά πολύ σημαντική να γίνει και να ξέρουν πού βαδίζουν. Και στο τέλος θα πρέπει να είναι εργατικές, να έχουν υπομονή, επιμονή και θα τον πετύχουν το στόχο τους. Τέλεια. Άρα τα κρατάμε όλα αυτά, μια καλή έρευνα στην αρχή και βρίσκουμε και εμείς οι ίδιες τι μας αρέσει να κάνουμε για να μπορέσουμε στον επιχειρηματικό κλάδο που είναι αρκετά δύσκολος και απαιτητικός να προχωρήσουμε και με επιμονή να φτάσουμε στους στόχους μας. Πρέπει να το αγαπάς αυτό που κάνεις, αλλιώς δεν μπορείς να προχωρήσεις. Θα το κάνεις για λίγο καιρό και θα το παρατήσεις. Κυρία Ελένη, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Γνωρίσαμε τη δημιουργό, πάμε τώρα να γνωρίσουμε και την κόρη της, την Τόνια, η οποία θα μας μιλήσει για τα πλάνα και το μέλλον της επιχείρησης. Συζητήσαμε με τη μητέρα σου, μας διηγήθηκε όλη την ιστορία για την έμπνευσή της και την αγάπη της για τα σαπούνια που την οδήγησε στο να ξεκινήσει τη δικιά της επιχείρηση και ήθελα έτσι να μοιραστείς και εσύ μαζί μας τι σε φέρνει σήμερα εδώ. Η δική μου ενασχόληση με την οικογενειακή επιχείρηση ξεκίνησε κάποια χρόνια μετά την ίδρυσή της. Οι βασικές μου σπουδές και το μεταπτυχιακό που έκανα στο εξωτερικό είναι πάνω σε ένα άλλο αντικείμενο. Αλλά πολύ πρόσφατα, επειδή ακριβώς ήθελα να ασχοληθώ σοβαρά με την οικογενειακή επιχείρηση και την παραγωγή φυσικών καλλιτικών, αποφάσισα να δώσω κατατακτήρης και να περάσω στο τμήμα μοριακής βιολογίας και γενετικής. Γενικότερα, για τη λειτουργία του εργαστηρίου, του χώρου μας εδώ που βρισκόμαστε, είναι απαραίτητο ένα πτυχίο χημικού, είτε φαρμακοποιού, είτε μοριακού βιολόγου, ώστε να μπορεί να λειτουργεί μόνιμα το εργαστήριο, βάσει συγκεκριμένων προϋποθέσεων, που μας επιβάλλει ο νόμος και ο Εθνικός Οργανισμός Φαρμάκων. Έτσι ήταν μονόδρομος το τμήμα της μοριακής βιολογίας και γενετικής και πέρα από αυτό σίγουρα θα ήθελα να στηρίξω και επιστημονικά τις μελλοντικές μας δράσεις, τα προϊόντα που ήδη παράγουμε, όπως επίσης και κάποια άλλα προϊόντα που θέλουμε να παράξουμε στο μέλλον. Πήρες έτσι λοιπόν αυτή την απόφαση να κάνεις μία στροφή σε αυτό που είχες ξεκινήσει ήδη να σπουδάζεις και να ασχολείσαι, για να μπορέσεις να στηρίξεις την επιχείρηση η οποία βασίζεται κατά βάση στη προσωπική σας δουλειά και ενασχόληση. Σωστά. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς
βιώνετε το γεγονός ότι είναι μια επιχείρηση της περιφέρειας, αν αντιμετωπίζετε κάποια προβλήματα ή δυσκολίες, ή αν σας έχει αγκαλιάσει η πόλη της Αλεξανδρούπολης, οπότε κάπως έτσι σας το θυμίζετε όλο αυτό. Κοίταξε, βλέποντας το χάρτη μπορεί εύκολα να καταλάβει κανείς ότι βρισκόμαστε πολύ μακριά από τα αστικά κέντρα. Αυτό που μόνο του είναι μια δυσκολία στο να μας γνωρίσει ο κόσμος και να μπορέσουμε να εξελιχθούμε και να επιτύχουμε σε αυτό που κάνουμε. Ένας μεγάλος βοηθός σε όλη αυτή την προσπάθεια φυσικά είναι το ίντερνετ και τα social media, αλλά φυσικά δεν μπορούμε να στηριχθούμε 100% πάνω σε αυτά. Αυτό που ίσως αποζητούμε είναι ίσως κάποιες επαφές. Τώρα αυτό μπορεί να γίνει είτε με κρατική υποστήριξη είτε με ιδιωτικές πρωτοβουλίες, έτσι ώστε να υπάρξουν κάποιες επαφές ίσως με εξαγωγής ή με κάποια εσωτερικά δίκτυα πωλήσεων, για να μπορέσουμε και εμείς να δείξουμε την δουλειά μας και πέρα από την πόλη μας ή την περιφέρειά μας. Συγκεκριμένα η Αλεξανδρούπολη έχει αγκαλιάσει τα προϊόντα μας και πλέον μας γνωρίζουν και ως εταιρεία και ως κατάστημα λιανικής. Από εκεί και πέρα όμως, για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε, σίγουρα θέλουμε μια στήριξη περισσότερη. Αυτό θα βοηθήσει και εσάς να εξελιχθείτε, να εξελίξετε τα προϊόντα σας και να τα κάνετε και ευρέως διαδεδομένα, υποθέτω, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Σωστά, σωστά. Στις μέρες μας, ιδιαίτερα με την εξέλιξη της τεχνολογίας, βλέπουμε ότι για να επιχειρήσεις, για να καινοτομήσεις, χρειάζεται να βρεις εναλλακτικά εργαλεία. Εσύ ως πιο νεότερη, πώς παρακολουθείς αυτές τις εξελίξεις και τι νέο προσπαθείς να φέρεις στην επιχείρηση για να αναπτυχθεί? Έναν απόσπαστο κομμάτι μιας επιχείρησης της μέρας μας είναι το marketing και τα social media. Οπότε από εκεί που δεν υπήρχε σχεδόν καθόλου η παρουσία μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πλέον μπορώ να πω ότι έχει γίνει μια καλή αρχή και προσπαθούμε να το συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, η επιστημονική στήριξη όλων αυτών που κάνουμε είναι απαραίτητη, διότι είμαστε και σε ένα χώρο όπου υπάρχουν κανονισμοί, υπάρχουν νόμοι και τρόποι λειτουργίας. Συνεπώς, με το πτυχίο της μοριακής θα μπορεί να συμπληρωθεί και αυτό το κομμάτι. Βλέπω λοιπόν από την απάντησή σου ότι σαν επιχείρηση έχετε προσηλωθεί και στη συνέπεια να παράγετε ένα καλό και ποιοτικό προϊόν, αλλά και στο να προσπαθείτε να βρίσκεστε κοντά στο αγοραστικό κοινό, να δείτε και τι ανάγκες υπάρχουν, ώστε να μπορείτε να προσαρμοστείτε. Πάντα πρέπει να ακούμε το κοινό, τις ανάγκες του και βάσει αυτού να παράγουμε και τα αντίστοιχα προϊόντα. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μεγάλη συζήτηση για την έμφυλη ισότητα, για τα δικαιώματα των γυναικών και την ισότητα γενικότερα στον χώρο εργασίας. Θα ήθελα να ρωτήσω εσύ κατά πόσο το έχεις αντιληφθεί αυτό από τη δικιά σου εμπειρία, αν έχεις δει κάποια αλλαγή, αν συναντάς γυναίκες επιχειρηματίες και αν πιστεύεις ότι είναι εύκολο για μια γυναίκα σήμερα στη χώρα μας να επιχειρήσει. Εύκολο δεν είναι, είτε είσαι άντρας είτε είσαι γυναίκα. Υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια που μπορούν να μπουν μπροστά σου για να ξεκινήσεις, πόσο μάλλον να συνεχίσεις και να επιτύχεις στο επιχειρήν. Από εκεί και πέρα προσωπικά δεν έχω βιώσει κάποια ανισότητα που να σχετίζεται συγκεκριμένα με το φίλο μου, αλλά θεωρώ πως αυτό έχει συμβεί διότι και εγώ και η μητέρα μου έχουμε μια συνέπεια, όπως είπες πριν, σε αυτό που κάνουμε. Οπότε είναι ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε τα πράγματα και τους ανθρώπους συνεργάτες που έχουμε και με τον ίδιο τρόπο μας αντιμετωπίζουν και εκείνοι. Με άλλες γυναίκες επιχειρηματίες που έχω μιλήσει σε άλλους κλάδους, ίσως πιο πολύ της τεχνολογίας ή των οικονομικών. Που είναι και πιο ανδροκρατούμενη. Σωστά, είναι πιο ανδροκρατούμενη η κατάσταση εκεί, οπότε σίγουρα θα υπήρχαν και περισσότερα περιστατικά ανισοτήτων και διακρίσεων ίσως. Τι θα συμβούλευες σε μια νέα κοπέλα που ψάχνει να βρει τι θα κάνει στο μέλλον και σκέφτεται να επιχειρήσει, έχει κάποια ιδέα, αλλά δεν έχει βρει ακόμα τον τρόπο ή τη μέθοδο για να κάνει το πρώτο βήμα? Για μένα πολύ σημαντικός είναι ο προγραμματισμός.
να σκεφτεί καλά πριν κάνει το επόμενο βήμα, να το σχεδιάσει, να το προγραμματίσει. Φαντάζομαι πως για την αρχή τουλάχιστον θα πρέπει να έχει κάποιο συγκεκριμένο κεφάλαιο για να μπορέσει να στηρίξει τους πρώτους μήνες λειτουργίας της επιχείρησής της και φυσικά να μην περιμένει ότι η αλλαγή θα γίνει από τη μία μέρα στην άλλη. Θέλει συγκεκριμένη δουλειά, μικρά βήματα και θα έλεγα μικρά και σταθερά βήματα ώστε να φτάσει σε ένα καλό σημείο για να πει ότι έχει επιτύχει και έχει πάει ένα βήμα παρακάτω. Νομίζω ότι πρέπει να συνδέσουμε κιόλας και την κατανόηση και τη στήριξη από την πλευρά της οικογένειας και του περιβάλλοντος, που γίνεται εμφανές και από τη δικιά σας περίπτωση. Σωστά. Αν δεν έχεις τη στήριξη του περιβάλλοντος σου, όλα γίνονται πιο δύσκολα. Τόνια, χάρηκα πάρα πολύ που γνώρισα και εσένα και τη μητέρα σου και όλη την αγάπη που δίνετε εδώ στην επιχείρησή σας και στην περιοχή της Αλεξανδρούπολης. Είστε ένα πρότυπο για τις νέες γυναίκες που επιθυμούν να επιχειρήσουν και θα χαρούμε πολύ να δούμε και τα επόμενα βήματά σας. Ευχαριστούμε και εμείς που ήρθατε στο χώρο μας και μακάρι να δώσουμε έτσι το κίνητρο και σε άλλες γυναίκες να προχωρήσουν στην επιχειρηματικότητα. Άλλωστε είστε και αυτό που λέμε τα γυναικεία πρότυπα για την ελληνική επιχειρηματικότητα. Ευχαριστούμε πολύ. Σε αυτό το επεισόδιο βλέπουμε πώς μια οικογενειακή επιχείρηση μπορεί να ενσωματώσει τις αρχές της βιωσιμότητας. Τι είναι βιωσιμότητα για μια επιχείρηση? Είναι να μπορεί να βλέπει τη θέση της στο παρόν και στο μέλλον, στον κλάδο στον οποίο δραστηριοποιείται, και αυτό πιστεύω ότι θα πρέπει να είναι το α και το ω για κάθε επιχείρηση. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεν εξαιρούνται από αυτό, γιατί καλούνται να λειτουργήσουν σε ένα αρκετά απαιτητικό περιβάλλον, προσπαθώντας να διατηρήσουν την ανταγωνιστικότητά τους στο παρόν, αλλά και τη θέση τους στο μέλλον. Οι όροι του ESG σίγουρα δεν μπορούν να εφαρμοστούν πρακτικά όπως εφαρμόζονται στις μεγάλες επιχειρήσεις, όμως η λογική είναι η ίδια. Δηλαδή, πώς αυτές οι επιχειρήσεις μπορούν να θέσουν τους στόχους τους πάνω σε όρους όπως έχει να κάνει με το περιβάλλον, την κοινωνία και την εσωτερική λειτουργία. Παραδείγματος χάρη, στον τομέα του περιβάλλοντος, οι καταναλωτικές τάσεις είναι πολύ μεγάλες σε σχέση με ό,τι έχει να κάνει με προϊόντα φιλικά προς το περιβάλλον, τα οποία αυτά ο κόσμος τα ανταμείβει και συγχρόνως είναι διατεθειμένος να πληρώσει και κάτι παραπάνω σε σχέση με κάποια άλλα προϊόντα. Επίσης, η κλιματική αλλαγή είναι αυτή η οποία κινεί τις επιχειρήσεις στο να λειτουργήσουν σε δύο επίπεδα. Στο πρώτο επίπεδο έχει να κάνει με το πώς βλέπουν την ίδια τους τη λειτουργία και το αποτύπωμά τους, αλλά και σε ένα δεύτερο επίπεδο πώς θα μπορέσουν να ενσωματώσουν στη λειτουργία τους ή εφόσον μπορούν και στα προϊόντα τους βιώσιμα υλικά, ώστε να εξυγχρονιστούν και να αναπτύξουν νέα προϊόντα. Στο κομμάτι της κοινωνίας είναι σημαντικό να έχουμε στενές επαφές με την τοπική κοινωνία στην οποία δραστηριοποιούμαστε, μιας και οι σχέσεις που έχουμε με τους πελάτες, με τους δήμους, με τους θεσμούς και ίσως και με δυνητικούς συνεργάτες μας κάνει πιο ανθεκτικούς και βιώσιμους σε περιόδους κρίσεων. Και στο κομμάτι της λειτουργικότητας, που θεωρώ ότι είναι και το μεγαλύτερο πλεονέκτημα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, είναι σίγουρα η ευελιξία τους και το ότι μπορούν άμεσα να διορθώσουν πράγματα στη λειτουργία τους, να εφαρμόσουν νέες ιδέες και καινοτομίες στα προϊόντα τους και αυτό να το δουν άμεσα στην αποδοτικότητά τους και στην κερδοφορία τους. Θα έλεγα λοιπόν ότι είναι σημαντικό να ενημερώνονται συνεχώς, να βλέπουν τις νέες τάσεις που είναι στον κλάδο τους, να μπορούν να βλέπουν πρακτικές που γίνονται στην Ελλάδα ή ακόμα και στο εξωτερικό και μόνο έτσι θα μπορούν να έχουν νέες ιδέες τις οποίες θα τις οδηγήσουν στα επόμενά τους βήματα. Συνολικά λοιπόν για μια επιχείρηση θεωρώ ότι είναι καλό να βλέπει τα ESG κριτήρια τα οποία την επηρεάζουν, αλλά και αυτά που μπορεί να επηρεάσει εκείνη θετικά και να τα βάλει σαν βασικές προτεραιότητες στον πυρήνα της επιχείρησής της, έτσι ώστε να μπορεί να προχωρήσει, να εξελίσσεται και να εξυγχρονίζεται και να έχει ανθεκτικότητα στο μέλλον.